Για γερασιμάκι είναι 2 άλλοι. Δεν ξέρω κάτι παύλα που είπα πριν. Μα καλά, ό,τι να είναι, λες εσύ. Πώς τα κούτσι. Δεν ξέρεις το Instagram που προλύνεις, το ξέρω εγώ. Thank you. Ρε, δεν θα το έκανες τα αυγά. Είδες, ποιος τα έκανε τα αυγά που έκανε, δεν έκανε πράγματα, που τα έκανε όλα καλά και πάντα πολύ. Η μηχανή τα έκανε τα αυγά. Δεν είναι μηχανή, εγώ δεν θέλω να στη μηχανή, αν δεν τα έφτασα εγώ στη μηχανή. Όσο με έχεις ρίξει, πώς μου τους έφυγες τώρα. Ρε, αν έπρεπε να βγει παραπάνω, δεν θα μου πεις. Α, ωραία ήταν. Έτσι και έχεις ξύδι. Ναι, είδες, τα άσπασα και θα καθαρίζεται μετά πολύ εύκολα. Λέω τα άσπασα και καθαρίζεται εύκολα. Έχει και μαγιονέζα θέλεις. Και έτσι. Είναι ωραία μου μαϊονέζα. Πού να ξέρω, δεν το έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ την τρώω τη στήρεπη. Και αβοκάντο δεν θέλεις. Α, τον τσόφλο. Τι να θέλει. Λέω αν θες αβοκάντο. Όχι, δεν θέλω αβοκάντο. Αλλά δεν ξέρω, τι μου λες. Ξέρεις ότι τόσο χειρότερο είναι αβοκάντο. Πώς το λένε. Αβοκάντο. Αβοκάντο. Βασικά το έγραφα έτσι. Αβοκάντο. Αβοκάντο. Ναι, δεν ξέρω και το έμαθα πριν 2 χρόνια. Το γράφει συνέχεια. Δεν είχε τύχει ποτέ να πάω στο σούπερ μάρκετ να το γράψω. Και τι να δω πώς γράφεται. Λέει, ταμπέλες. Ναι, θα παρατηρήσω εγώ τι γράφει. Εγώ βλέπω το αβοκάντο. Αν είναι μαλακό, θα δω τι γράφει. Ξέρω. Σε χειμώνα δουλειά. Δεν κοιτάς και δεν κοιτάς. Πεθαίνω με ένα μονάχο σου κλεμά. Θα μου πιέζε πια. Και νιώθω σε ζώο. Πες τι έχουμε βάλει μέσα. Έχω βάλει... Δεν πας καλά, ακόμα έχεις το νερό να γελάζει. Ναι ρε, την αφήνω να πάει πολύ. Έχω βάλει νερό, παιδί μου. Ναι. Α, Την πατάτα την έχω α, βάλει. βάλει. Γιατί? Γιατί δεν την είχες βγάλει. Όχι. Ναι, πες τι δεν άβαλες. Όχι, έβγαλα λίγο να οδηγνώς. Έχω βάλει εδώ ντομάτα, κρεμμύδι, πιπέρια, φλωρίνης και πατάτο. Και μετά λάδι, Αυγόρι, ξύδι, λαδί. λάδι, πιπέρι. ξύδι, λάδι, ξύδι, Άρα- αλάτι